Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι ο Νικόλας και σήμερα παίξουμε Stumble Guys και θα κάνω όσες πιο πολλές μπουνιές μπορώ. Το είπα. Προβλέπω το μέλλον μάλλον. Ωραία. Πάμε. Όχι, δεν θα πάω από τα νεράκια. Ωραία. Dash. Σίβα. Εκεί πέρα δίπλα μου έχω αυτούς. Έχω Bob σουγκαράκι μπροστά. Μπομπ, θα φάσεις. Πήγα να φάω κάρμα. Αουτς, πάω. Τρέχα Νικόλα. Κάνει και μαγκές αυτός. Κάνει ότι είναι καλύτερος από εμάς. Τόσο ο Bob δεν έκανε το κόλπο που έκανα. Τώρα του Bob θα του πάρει 2 χρόνια να φτάσει δίπλα μου. Wizniaum. Σπάστηκες μπάλες σιγά. Κάνε drive. Ωραία. Μπουνιές στο νερό δεν γίνεται. Μπουνιές, παιδιά, ακούστε καλά. Στο νερό δεν μπορώ να κάνω μπουνιές. Αου, σπαστή! Τόσο σαν. Σπαστικές μπάλες. Ωραία. Από μέσα περνάς Και νευριάζεις, και νευριάζεις. Να, tornado turn. Ωραία. Παιδιά, είχα κάνει ένα κόλπο στο προηγούμενο σε ένα βίντεο. Καθίστε να το ξαναδοκιμάσω. Δεν μου βγήκε τώρα. Γιατί τίποτα άλλο δεν παίζει αυτό το παιχνίδι. Ωραία. Εδώ πάνω. Ξενέρωσε. Μην τα σπάσω όλα. Επειδή δεν έκανα το ρεκόρ μου για 15 δευτερόλεπτα, τώρα πρέπει συνέχεια να κάνω. Κοιτάξτε. Όπα. Περιμένω λίγο τα bots για να ρίξω μπουνιές. Μπουνίτσες. Πάω. Δεν τερματίζω μέχρι να πάει στο 7 άτομα. Έρχεστε λίγο να σας βασανίσω. Πάω. Όχι, μην τερματίσεις. Πάω. Έχω ρίξει 2 άτομα. Ευτυχώς που δεν δούλεψε η μπουνιά σε αυτό και δεν ξέρω κι εγώ τι θα γινόταν. Έχασες. Παιδιά, σήμερα σε αυτό το βίντεο έχω κάνει πάρα πολλές μπουνιές ήδη. Πάμε. Info πάντα. Πέσε κάτω. Πολύ καλό σκόρ ήταν αυτό. Η καλή πίστα μπήκε. Μπρίντα. Ωραία. Πάω. 1 άτομο. Live. Σε κάνα limited. Καλά έτσι κι αλλιώς θα είχαν αυτός. Επειδή ξέρουμε ότι θα νικήσω εγώ. Δεν χρειάζεται να παίζετε καν. Εντάξει. Φίλε, μην κάνεις καμιά βλακεία τώρα. Όλο τους έχω κάνει eliminated. Κορώνα. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Κάντε like και subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.